Χαίρετε. Για τους κοργκάκηδες που έχουν ένα ΠΑ 50, ένα 60 ή ΠΑ 80, ξέρω εγώ, θα φτιάξουμε ένα βιντεάκι να δείξουμε πώς μπορούμε να κάνουμε ένα αριθμό στα γρήγορα. Λοιπόν, πάμε στα user, διαλέγουμε ένα αριθμό, πατάμε record για να φτιάξουμε καινούριο ρυθμό, πατάμε το new style, διαλέγουμε ποιο chord variation το variation που θα γράψουμε. Έτσι, όπως βλέπετε είναι 4, 1, 2, 3, 4. Αυτά εδώ είναι τα chord variation, τα οποία μας δίνουν εναλλακτικές λύσεις, δηλαδή στο variation 1 πατώντας μια συγχορδία μινόρε αντί για ματζόρε να μας παίζει η κιθάρα διαφορετικά το ρυθμό ή drums ή οτιδήποτε, τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ είναι τα μέτρα τα οποία θα γράψουμε. Πόσα μέτρα θα παίζει, όχι πόσα θα γράψουμε, πόσα θα παίζει. Και εδώ είναι τα μέτρα που θα γράψουμε. Θα δούμε σιγά σιγά τι είναι και τα υπόλοιπα. Λοιπόν, εγώ θα γράψω το variation 1. Εδώ. Διαλέγουμε, μετρονόμος είναι αυτό. Τον ανοίγουμε. Ένα 5/8. Έτσι. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να το γράψουμε real time και step by step. Θα δούμε τι είναι. Λοιπόν, διαλέγουμε εδώ τα τύμπανα και θα πάω εγώ να φτιάξω ένα δικό μου, ας πούμε, εδώ. Να το. Ωραία. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να το γράψουμε τώρα. Γράφτηκε η μπότα, κλωτσάει όμως λίγο. Άμα κλωτσάει τι κάνουμε? Μενού, quantize, διαλέγουμε που θέλουμε να το κάνουμε quantize σε 16, 8 ή 4, ό,τι θέλουμε. Πατάμε yes. Ωραία, τώρα ακούστε. Δεν κλωτσάει. Τώρα γράψαμε την μπότα step real time. Τώρα θα γράψουμε τώρα step by step το Fuji, πώς το λένε αυτό. Λοιπόν, πατάμε το start stop και βγαίνει αυτή η οθονίτσα. Εδώ διαλέγουμε, μπορούμε να γράψουμε σε 8, 10, 6. Βλέπετε πως αλλάζει. Πατώντας από εδώ. Λοιπόν, εγώ θα γράψω σε 16. Κοιτάξτε. Τώρα το έχω να γράφει 2 μέτρα. Γράφω και τα 2 μέτρα. End loop. Πατάω start stop. Βγαίνει. Μπορούσα, για να μην γράψω και τα 2 μέτρα, να πάω εδώ να γράψω μόνο το 1 μέτρο. Δηλαδή εδώ μπορώ να το βάλω να παίζει 16 μέτρα, αλλά να γράψω εγώ μόνο το 1. Ωραία. Λοιπόν, για να ακούσουμε τι γράψαμε. Ας σβήσω το μετρονόμο. Πάμε. Δεν κλωτσάει καθόλου. Λοιπόν, μενού. Πάμε event edit και εδώ μπορούμε να κάνουμε πολλά και διάφορα. Για να βάλουμε εδώ τώρα ένα snare. Να το ανεβάσουμε την ένταση. Δεν πάει εδώ το snare.
Πολύ απλά. Ψάχνουμε να δούμε πού ταιριάζει το snare τώρα. Και τον φτιάχνουμε σιγά σιγά. Το snare τώρα μπορούμε να το ανεβάσουμε την ένταση. Έτσι. Και να κάνουμε ό,τι αλλαγές θέλουμε εδώ μέσα. Βγαίνουμε από εδώ. Πάμε να γράψουμε πιάνο. Λοιπόν, step by step. Θα γράψω μόνο 1 μέτρο, αλλά θα παίζει αυτό 2. Έτσι. Θα γράψουμε σε 8. Rest. Αυτό σημαίνει ότι σε αυτό το μέτρο εδώ δεν θέλω να ακουστεί πιάνο. Τάκ. Πήδηξα μέτρο. Κι άλλο, κι άλλο. Κάθε φορά που πατάω. Έτσι. Εντάξει, μην περιμένεις να γίνει και σφαίρα τώρα. Λοιπόν, πάμε να γράψουμε και μια κιθάρα. Γράφει η κιθάρα. Εντάξει, τώρα θα μου πεις αν κλωτσάει, quantize. Διαλέγω εδώ τα 8, έτσι. Yes. Και δεν κλωτσάει καθόλου. Λοιπόν, πάμε να γράψουμε και ένα μπάσο. Να βάλουμε αυτό. Πάντα τα γράφουμε σε ντο ματζόρι τώρα που το έχω. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, το κάνω quantize και το μπασάκι μου. Και κάπου πάτησα και μία νότα λάθος. Ωραία. Αυτή τη νότα μπορώ να την βρω και να τη σβήσω από το Event Edit. Νάτι. Delete. Έσβησε. Για να ακούσουμε. Τώρα, πατώντας στο μενού εδώ, μπορούμε να ρυθμίσουμε τις εντάσεις στο κάθε όργανο και εδώ σε ποιες οκτάβες να παίζει. Το ακούτε τον μπάσο? Εδώ. Πάλι εδώ, όπα. Μενού,
Τώρα, τον μπάσο μου θέλω να δυναμώσω λίγο τα τύμπανα. Πάω στα τύμπανα και τα δίνω γκάζια. Λοιπόν, έτσι γράφτηκε το Variation 1. Τώρα είναι κεφαλαία τα γράμματα. Τώρα, αν θέλω εγώ πατώντας στην La minore, ας πούμε, να παίζει διαφορετικά, ας πούμε, το πιάνο, πάω εδώ, μπορώ να κάνω και copy όλο το chord variation, να σβήσω το πιάνο και να το ξαναγράψω. Και μετά πηγαίνοντας εδώ, διαλέγω, ας πούμε, την μία μινόρε, και όταν θα πατάω, ας πούμε, μινόρε, το chord variation 1, θα παίζει πατώντας μινόρε άλλο πράγμα. Τώρα γιατί δεν πάει, επειδή δεν το έγραψα μάλλον. Λοιπόν, άλλη φορά πιο αναλυτικά όποιος έχει απορία. Για απορίες δέχομαι και τηλέφωνα.